Αγαπητοί μαροφοί, σήμερα Κυριακή έχουμε μια μικρή ανάπαυλα γιατί συμπίπτει σήμερα η μεγάλη εορτή του Αποστόλου και Ευαγγελιστού Λουκά. Σήμερα η Εκκλησία μας γιορτάζει τον Απόστολο και Ευαγγελιστή και το Ευαγγέλιο που ακούσαμε δεν έχει να κάνει με συνέχεια της περίοδου, αλλά έχει να κάνει με τον Απόστολο. Είναι το Ευαγγέλιο που συνήθως διαβάζουμε για τους Αποστόλους και για τους Ευαγγελιστές. Κάθε Ευαγγελιστή και κάθε Απόστολο διαβάζουμε αυτή την περικοπή. Δεν θα μιλήσω πολύ για την περικοπή σήμερα, θέλω να μιλήσω για τον Απόστολο Λουκά. Ο Απόστολος Λουκάς ήταν Αντιοχέας, δηλαδή ήταν από τη σημερινή Συρία, αν μπορεί να την Αντιόχεια της Συρίας της σημερινής, και στο επάγγελμα ήταν ιατρός. Έχει γράψει το Ευαγγέλιο, ένα από τα 4 Ευαγγέλια, το κατά Λουκά, και έχει επίσης γράψει και τις επιστολές, τις πράξεις των Αποστόλων. Πράξεις των Αποστόλων είναι τι έγινε ακριβώς μια μικρή περίοδος, περίπου 1-2 χρόνια, μετά την ανάλυση του Κυρίου στους ουρανούς και οι πρώτες κινήσεις των Αποστόλων, οι πράξεις των Αποστόλων. Έγραψε. Στο Ευαγγέλιο διαβάζουμε ότι μετά την Ανάσταση, 3 μέρες μετά την Ανάστασή του, μαζί με τον Κλεόπα, έναν άλλο ακόμα που ακολουθούσε τον Χριστό, πηγαίναμε στους Εμαούς και εκεί πέρα ξαφνικά βρέθηκε ο Ιησούς Χριστός κοντά τους και πήγαινε μαζί τους και τους εξηγούσε την Αγία Γραφή και το Ευαγγέλιο. Δέχτηκε δηλαδή από τον ίδιο τον Χριστό τα μηνύματα, και αυτά τα μηνύματα όχι μόνο τα κατέγραψε, αλλά και εμείς σήμερα, άμα δεν είχαμε το Αποστόλου Λουκά, το Ευαγγέλιο, θα είμαστε πολύ φτωχότεροι εν συγκρίση με αυτό που είμαστε σήμερα για την πίστη μας. Έγραψε το Ευαγγέλιο επίσης, ακολούθησε, όπως ακούσαμε και στον Απόστολο, ακολούθησε και τον Παύλο που ήταν κοντά του και τον βοηθούσε σαν ιατρός που ήταν, γιατί ο Παύλος, που να ξέρετε ότι ήταν λίγο άρρωστος, και όταν ήταν φυλακισμένος στη Ρώμη, αυτός ήταν δίπλα του και τον θεράπευε. Αλλά ο Απόστολος Λουκάς, αγαπητοί μου αδελφοί, έχει κάνει κάτι πολύ πιο σημαντικό και από το Ευαγγέλιο. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος φιλοτέχνησε την εικόνα της Παναγίας, την εικόνα της Παναγίας να βαστάει τον Ιησού Χριστό παιδί. Το αρχικό φιλοτέχνημα που έκανε ήταν από κερί, αλλά σιγά σιγά μέσα στην Εκκλησία πήραμε και το φτιάξαμε πάνω σε ξύλο, βγάλαμε τα χρώματα και σήμερα έχουμε την Παναγία μας. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος όχι μόνο την Παναγία, όχι μόνο και τον Χριστό, αλλά και πολλούς από τους Αποστόλους που φιλοτέχνησε και καλλιτεχνικό χέρι. Και σήμερα εμείς στην Εκκλησία μας, όταν δοξάζουμε τους Αποστόλους, βλέπουμε τις εικόνες τους, είναι από τον Απόστολο Λουκά. Επίσης, εμείς οι Έλληνες είμαστε και πολύ τυχεροί, αν μπορώ να το πω τυχεροί, γιατί όταν σφαγιάστηκε στη Ρώμη ο Παύλος, έφυγε ο Λουκάς, επέστρεψε και πήγε στην Ελλάδα, στις σημερινές Θήβες, και εκεί πέρα έμεινε και εκεί πέθανε. Οπότε το Άγιο Υψανότη που ήταν θησαυρισμένο στην Ελλάδα, έγινε μοναστήρι εκεί πέρα και υποτελήσουν όλοι και προσευχόμαστε και γίνονται μεγάλα θαύματα της Θήβες. Οπότε, αγαπητοί αδελφοί, πρέπει να ξέρουμε ότι ο Απόστολος Λουκάς έχει βοηθήσει πάρα πολύ για να είμαστε σήμερα εμείς χριστιανοί. Για να μπορούμε να λέμε σήμερα, ναι, ο Υιός του Θεού έγινε άνθρωπος και κατέβηκε στη γη για να μας σώσει από το θάνατο, όλα αυτά να έχουμε βρει μέσα στο Ευαγγέλιο. Και καλό θα είναι, εγώ το επαναλαμβάνω, ας το ξαναδιαβάσουμε το Ευαγγέλιο. Πολλοί από εμάς έχουν διαβάσει και 1 και 2 και 3 φορές το Ευαγγέλιο, αλλά καλό είναι
συνέχεια να ανακαλύπτουμε και καινούργια κρυφά σημεία που έχει ο Απόστολος Λουκάς μέσα στο Ευαγγέλιο. Θα μας βοηθήσει για την περαιτέρω πορεία μας. Ας έχουμε τις ευχές του Αποστόλου Λουκά. Θέλω επίσης, έχουμε κοντά μας και τον Λουκά, πολύ καλοφίλο, Ολλανδό, Ορθόδοξο, να το ευχηθώ από ποτέρα χρόνια πολλά.